Γεια σας παιδιά, όπως βλέπετε έχω παραγγείλει μια καρέκλα μέσω Scrooge. Μου έχει έρθει, την έχω φτιάξει όμορφα ωραία. Είναι διάφορες καρέκλες σε διάφορα ονόματα. Με διάφορα ονόματα, δηλαδή είναι αυτή η καρέκλα παραδείγματος χάρη με αυτό το σύστημα. Βλέπετε. Αλλά τις έχουν δώσει διάφορα ονόματα και έχουν διάφορες διαστάσεις. Από αυτό θα χρησιμοποιήσω ένα δεκαράκι κλειδί και ένα άλλο. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, βλέπετε το κοντάκι. Βλέπετε οι 8 μεγάλες βίδες, ναι. 8 μεγάλες βίδες πάνω σε αυτή τη βάση, τη μαύρη. Η μαύρη, όπως και να τη βάλεις, είναι το ίδιο. Απλά να βάλεις 2 μπροστά και 2 πίσω. Δηλαδή τα 2 πίσω να είναι πίσω μεριά. Και η μπροστινή μεριά. Όπως βλέπετε, κοιτάξτε πως είναι η μπροστινή μεριά, το σύνδρό της. Και εδώ λίγο πιο λόξα η πίσω μεριά. Βλέπετε. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, εδώ θα μπει η καρέκλα, θα είναι το πίσω μέρος. Η πλάτη. Και εδώ η μπροστινή. Εδώ τα πόδια, παραδείγματος χάρη. Περνάμε τις βίδες, τις μεγάλες. Ωραία. Μέσα από αυτό το ξύλο. Βάζουμε αυτό, το σιδεράκι, και περνάει μια και καλή η βίδα. Και μετά βιδώνουμε το παξιμάδι. Το παξιμάδι δεν θέλει καμία ροδέλα, δεν θέλει τίποτα. Ωραία. Περνάμε μόνο κομμάτα. Κοιτάξτε. Βίδα, παξιμάδι και βίδωμα, τέλος. Ωραία. Εδώ δεν χρειάζεται να περάσουμε τίποτα, περνάμε μόνο τη βίδα. Ενώνουμε, βιδώνουμε το παξιμάδι. Λοιπόν, δεν τα βιδώνουμε τελείως. Τα βιδώνουμε ίσα ίσα να μπορέσουμε να δουλέψουμε όταν φτιάξουμε δηλαδή, το σκελετό όλα αυτά. Να δουλέψουμε, να μπορούμε να κουμπώσουμε στην καρέκλα. Η καρέκλα είναι αυτή. Βλέπετε τα μαυράκια που πάνε. Πάνε εδώ πέρα. Οι βίδες, οι κοντές οι βίδες. Είναι αυτές εδώ. Ωραία. Πάει πρώτα η ροδέλα η μικρή, πάει πρώτα και μετά πάει η μεγάλη ροδέλα. Παραδείγματος βλέπετε, η ροδέλα η μικρή και μετά η ροδέλα η μεγάλη. Ωραία. Πάει και βιδώνεται εδώ πέρα, στις 4 βίδες, στις τρύπες. Αυτές είναι κοντές, ωραία. Κοντές. Και 8 μεγάλες. Είπαμε ξανά πίσω μεριά, μπροστινή μεριά. Βλέπετε πως είναι. Και τώρα ας τοποθετήσουμε. Λοιπόν, όταν θα τοποθετήσουμε, όμορφα και ωραία, θα τοποθετήσουμε πρώτα τις μπροστά.